Δεν το περίμενα. Συγχαρητήρια. Τι είναι? Τι είναι? Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σου, πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πολύ. Τι θέλεις? Είστε καλά? Συγγνώμη, έχω ένα πρόβλημα. Τι θα είναι εδώ? Εδώ. Είμαι η Στέλλα, αλλά επειδή μένω στον Πειραιά, με φωνάζουν Καστέλλα. Θες να τα πεις? Έχω ένα πρόβλημα, κορίτσια, θέλω να μ' ακούσετε 5 λεπτάκια. Θέλετε φιλενάδα. Και εμείς τι να κάνουμε? Εσείς τα φύγετε, να μην είσαι Κόλλο, τι γίνεται? Δεν ξέρω. Έμαθα τις καινούργια. Όχι. Τι είμαι? Παιδιά, πάμε να φύγουμε γιατί αυτή είναι... Πάμε. Είστε η 6. Ποιος αντέξει? Είσαι 7, ποιοι είναι? Είσαι 8, είσαι 9, Είσαι 10. Λοιπόν, μου επιτρέπετε να σας πω ένα πρόβλημα που έχω? Μου επιτρέπετε? Ακούτε καλά? Δεν μπορώ να πω όχι σε άντρα. Δεν μπορώ να πω όχι σε άντρα. Αν πω όχι σε κάποιον, κάτι εσείς σας παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω να πω το πόνο μου. Αν πω όχι σε κάποιον, νομίζω ότι πρέπει να πω και σε όλους τους άλλους. Ωραία. Κοίτα το. Σε βλέπω. Μία ώρα την πασπατεύεις, την πιάνεις. Αδερφούλα σου. Όχι, γιατί είναι της μόδας οι μονιξίες. Λοιπόν, δεν μπορεί να πω σε άκρη, νομίζω πως αν πω σε ένα, πρέπει να πω στους άλλους. Είναι τόσο ανυπεράσπιστα τα μωρά μου για να με τις πω, αν πεις όχι. Το παίρνω προσωπικά. Ρίκουντο, εσύ. Πρέπει να σου πω όχι, γιατί αν σου πω ναι, μπορεί να μην περάσει και εύκολη. Απ' την άλλη, αν σου πω όχι, μπορεί και να την κάνεις. Λοιπόν, ξέρετε που της πάει? Όταν είσαι παντρεμένος, του πέφτουν οι σουπεργόμενοι. Με το που χωρίζεις, κάτι προβληματική 1 και 50 που ψάχνουν βυζί να τραβήξουν τζούρες από ένα απογαλακτισμό που δεν έγινε ποτέ. Και από μέγεθος, καλά, και συγκρούεσαι με τοπικά με το παράδοξο. Βλέπεις έναν άντρα 2 μέτρα και λες θα και το ανάλογο εξάρτημα. Ποιο? Η σφυρίχτρα του Βασάρα πιο μεγάλη είναι. Και πήγα τις προάλλες, με ένα κοντό, χοντρό, κακάσχημο. Διασταύρωση καρκουρών πανεπιστημίου, δεν το πιστέψετε. Στο ραντεβού μας πρώτα το πουλί του, μετά ο ίδιος. Αφού μόλις το έπαιρνε και το είδα, του λέω πάντα τέτοια, παλικάρι μου, πάντα τέτοια. Δεν έχω καταλήξει αν μ' αρέσει ο άλλος. Εκεί να μην είναι μαστοράντζα, κορίτσια. Και έχει έρθει να μου φτιάξει υδραυλικά, ηλεκτρικά, ό,τι. Δεν το έχετε παρατηρήσει. Με το που σκύβουν να δουν τη ζημιά, ο μισός κόσμος του βγαίνει έξω από το παντελόνι. Ή έχουν μεγάλο κόλλο ή φοράνε μικρό παντελόνι, δεν ξέρω. Άντρες, τα ζώα με την ουρά μπροστά. Πριν το γάμο ψάχνουν να παντρευτούν την μάνα τους, μετά το γάμο σου γαμούν τη μάνα που σε παντρεύτηκε. Το αποφάσισε, κορίτσια, από άντρα και κοινάρα, μόνο την καρδιά κρατάω, όλα τα άλλα τα πετάω, έκανα και ρίμνη πάντα. Και φυσικά, ο σημαντικότερος άντρας της ζωής μιας γυναίκας ποιος είναι? Εκείνος που την καταπίεσε περισσότερο. Ο Αδάμας, που είναι ο πρώτος φαλοκράτης, την τρέλανε την άλλη και από ολόκληρο παράδεισο έμαζε μόνο τα μήλα. Εδώ παίζει και το άλλο. Το μήλο δεν τον έδωσε στην Εύα το φίδι, αλλά ο Αδάμ μας και που κομμένη επιτέλους βγάλει το σκασμό. Φυσικά στην πορεία ο Αδάμ εκπολιτίστηκε. Πέταξε το φύλλο σικής, αλλά ξεχαστήκανε 2 σίκα κρεμασμένα πάνω του και από τότε τα κουβαλάει συνέχεια μαζί του. Οι όρχες για το αρσενικό είναι ότι οι καμπάνες για την εκκλησία. Καλούν τις πιστές σε προσκύνημα. Να σας πω τα λίγα τώρα τελευταία 3 προσκυνηματάκια τα ήχθηκα. Γνώρισα ένα Τζόνι. Τζόνι ο Χάτσον. Καπάκι γνωρίζω έναν Αντρέα. Απίστευτα σεξι, αλλά με θεώρα τη μύτη. Θεώρα τη μύτη, παιδιά. Με φύλαγε και όλη η μύτη μου έδινε στο μάτι. Αλλά απίστευτα σεξι. Ένα βράδυ ανάδειξε και βρέθηκα με γυμνή σπίτι. Το βράδυ εκείνο, το είχα περιποιηθεί, το είχα ξυρίσει, το είχα πατήσει, το είχα σκρέμες. Έλα με, τρεπόσου να πεις μέσα! Επειδή οι ώρες μάτια προσπαθούσαν να βάσω το ηθικό, τα έπαιξα το χέρι μου, λέω δεν μου το κάνει με τη μύτη μου, δεν χέρι. Καπάκι γνωρίζει το χέρι μου. Ακόμα είμαστε μαζί. Θεωρητικά δεν μπορώ να πω σε έναν άλλο άντρα που θέλει να μου λέει στο κρεβάτι. Για να λύσει την προσφάρα κόσμο. Έχω όμως ένα θεματάκι με το λάμπρο. Στο σεξ. Τελειώνει γρήγορα.
Κορίτσια, ξέρω ότι οι άντρες, οι περισσότεροι άντρες στο σεξ, είναι σαν τους μεταφορείς. Παίρνουν μέσα, σου αφήνουν κάτι και βγαίνουν με τη μία. Ο Λάμπρος δεν τα κάνει μεταφορές, ήταν ταχυδρόμος, να αφήνει στην είσοδο. Στην ουσία, μόνη μου είμαι. Όλοι με καταλαβαίνουν όταν είναι πια αργά. Το θέμα είναι, κύριε, να δεις το διαμάντι όσο είναι ακόμα κάρβουνο. Αλλά τι ψάχνω κι εγώ έτσι και βγει τον ντόκαρμα από το σωληνάριο, άντε την ξαναβάλεις πίσω. Δεν γίνεται να πας σε χώρο υγειονομικής ταφής απορριμμάτων και να πάρεις και ένα παπά μαζί σου να διαβάσεις τα σκουπίδια, πας και συγχωρεθούν. Κάποια πράγματα πως δεν γίνονται τώρα. Μερικοί άντρες νιώθουν πολύ ολόκληροι να γίνουν το άλλο σου μισό. Δεν έχουμε κάνει πρόοδο, το κομμάτι αυτό Μιχάλης Άνδης, κυρίες και κύριοι, ένα δυνατό χειροκρότημα, Μιχάλης Άνδης. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Νίκο μου, άντε τώρα να τους πείσεις ότι δεν είμαι γκέι, ρε φίλε. Δεν είμαι. Λοιπόν, εύχομαι να σας δούμε τις Δευτέρες. Για λίγες Δευτέρες ακόμα θα παίζουμε ένα δικό μου έργο εδώ, το ημερολόγιο ενός αποναντιστή. Κάθε Δευτέρα. Για λίγες σε ξέρωσε να κάνει πρωταθλητισμούς. Συνέχισε. Έτσι, το είπε και ο Αριστοτέλης. Η ευδαιμονία των αυτάρκων εστί. Οπότε, ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε να σας δούμε τη Δευτέρα. Μια Δευτέρα.